Θα πάμε από τη βαλίτσα και δεν θα την πάρω και θα φύγω. Νου αγορά της πόλης ψάχνει. Νου φαροτσιλίνη. Εγώ στα νούμερα στη Λούπολη την έτοιμα. Άμα γαμίσεις μα. Πατσαφλόπα. Το έφαγες. Θα με κάνεις μαρά στο YouTube. Θα πάει καλύτερη. Θα με κάνει μαρά φίλε. Το καλύτερο σιρόπι. Και στον κόσμο καλύτερο σταό. Τσάκαρα που δεν γίνεται άλλος. Τι θα βάλουμε βρε μαλάκα, τι θα βάλουμε. Στο Σάγκρεπ την πλώτε, φίλες. Γεια σου Κική. Τα ρήφα σου. Να θα πάρεις. Μαλάκα σκέψου. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός Βόλου 0-1. Δηλαδή και στους Ολυμπιακός Βόλου. Δηλαδή, η σούτ. Ο Ολυμπιακός πρωταθλητής περπατώντας. Εγώ θα θέλω να πάρουν οι γάβρες. Ο Βούλος έδωσε. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ περπατώντας. Champions League. Τι είπα! Θα βγει δεύτερος και θα πάει της Champions League.